Εγώ είμαι ο Τζόναθαν Χάρνετ, είμαι 43 χρονών, γεννημένος στο Καναδά. Μεγάλωσα πιο πολύ στην Αμερική, στην πολιτεία της Νέα Υόρκης. Ήμουν στη Λατινική Αμερική για πολλά χρόνια, ήμουνα κάποτε καθηγητής γλωσσών. Ήρθα στην Ελλάδα την πρώτη φορά, 2002. Ήρθα για διακοπές, έμεινα 6 μήνες την πρώτη φορά. Και μετά γνώρισα τη γυναίκα μου και έχουμε 2 όμορφα παιδιά. Ελληνική γλώσσα, παρά όλα που είναι πάρα πολύ δύσκολα, είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι η 5η μου γλώσσα, ας πούμε, τα ελληνικά. Αλλά αισθάνομαι ότι καταλαβαίνω καλύτερα τα αγγλικά μου, που είναι η πρώτη μου γλώσσα, επειδή μιλάω ελληνικά. Ένα πιάτο που το λένε ουμίτα εκουατοριάνα. Είναι κάτι από τη Νότια Αμερική. Απλό συνταγή, αλλά έχει παράδοση, έχει ομορφιά και είναι πάρα πολύ νόστιμο. Το σπρώξιμο ήρθε από τη γυναίκα μου και μου είπε: θα σε γραφτώ, θα σε γραφτώ. Θα πάμε, πάμε, το έχεις. Θα σε γράψω, θα σε γραφτώ. Αμάν τα ελληνικά σας. Το μενού θα αλλάξει στο σπίτι, θα πέσουν μπάμιες, σπανακόριζα, φακές, διάφορα πράγματα και θα έρχεται και η γιαγιά στο σπίτι. Το κρέας τούβλο θα γίνει. Καλησπέρα, gentlemen. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Το όνομά σου? Εγώ είμαι ο Τζόναθαν, Ελληνίδη γυναίκα, οπότε είμαι λίγο πολίτης του κόσμου που λέτε στα ελληνικά. Πολύ ωραία. Τι ήταν το πρώτο πράγμα που έμαθες στα ελληνικά, η πρώτη λέξη, ας το πούμε? Την πρώτη ή δεύτερη μέρα που ήμουν στην Ελλάδα, ένας φίλος μου πήρε από το λιμάνι στη Σαμοθράκη και μου είπε: «Αχ, Τζόναθαν, ήρθες στην Ελλάδα, θα σου κάνω τραπέζι». Παίρνει το ψωμί και μου λέει: «Τζόναθαν, έχεις έρθει στην Ελλάδα, μάθε ελληνικά, παπάρα». Και το βουτάει στο ελαιόλαδο. Ελαφρύ, διακριτική οξύτητα. Δεν είχα ζήσει ποτέ. Εμείς δεν τρώμε το ελαιόλαδο όπως εδώ. Ποια ήταν η δεύτερη λέξη που έμαθες? Η δεύτερη λέξη... Για να είσαι πραγματικός Έλληνας. Στη τηλεόραση δεν νομίζω ότι επιτρέπεται να το πες, πω. Πες, αρχίζει με M και τάξε, τελειώνει με A. Μαλάκα. Εγώ δεν σας έβρισα. Δεν σας έβρισα ούτε εγώ. Α. Μαρμελάδα. Μαρμελάδα. Μαρμελάδα, μαρμελάδα. Α, τα ξέρεις, κύριε Σωτήρη. Έλα ρε κύριε Σωτήρη. Απίστευτη λέξη. Μπορεί να είναι θετικό, μπορεί να είναι αρνητικό, μπορεί να είναι πάρα πολύ insulting. Μπορεί να πεις πω είναι τέλειο ρέμα. Είναι υπέροχη λέξη. Ο γιος μου κυρίως είναι ο χειρότερος κριτής. Μπαμπά, σου έφυγε λίγο το αλάτι, λίγο αυτό, λίγο έτσι. Αλλά άμα του άρεσε αυτό, σημαίνει ότι το πέτυχα. Κάτι έκανα καλό. Να υποθέσω ότι ο γιος βλέπει MasterChef. Βλέπει MasterChef. Είναι πολύ φαν από όλους σας. Ωχ, μπαμπά, άμα πας στο MasterChef εδώ στο σπίτι, την βάψαμε. Η γυναίκα μου μου είπε: «Τζόναθαν, πραγματικά εκπροσωπείς κάτι που είναι καλό. Είναι θετικό να το δουν οι Έλληνες». Οπότε αυτή μου είπε: «Κάντο, κάντο, κάντο». Και έχω μάθει: «Listen to the woman». Είναι okay. Αυτό έτσι. Okay. Ό,τι πεις, ό,τι πεις, αγάπη. The two most important words, yes, dear. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον και μοιάζει λίγο με σουγκαράκι που καθαρίζει τις κατσαρόλες. Οπτικά είναι λίγο κάπως. Είναι περίεργο. Δεν φοβήθηκα, γιατί ξέρω αυτό το πιάτο, όταν το κοιτάς, λες, τι είναι αυτό, τι βλέπω εδώ, αλλά ξέρω ότι είναι πάρα πολύ γευστικό. Εγώ ξέρω ταμάλες. Όπως στο παιδικό, το κόκο. Αυτό είναι το πράγμα, ναι. Που η γιαγιά κυνηγάει το παιδάκι. Έτσι, αυτό είναι. Να φάει ταμάλες. Να φάει ταμάλες, ναι. Εδώ, αυτό είναι φάει του Μεξικού. Δεν έχουμε μάσα. Δεν έχουμε μάσα. Φρέσκο. Φρέσκο καλαμπόκι. Ουμίτας, το λένε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Πρόσεξα λίγο έτσι το πρόσωπο, λίγο αυτά. Και τα έβλεπα θετικά. Μου λείπουν κάποια τεχνικά πράγματα, τα οποία το καλό είναι ότι μαθαίνονται. Αυτό που δεν μαθαίνεται εύκολα είναι το να δημιουργήσει ένα νόστιμο πιάτο. Για μένα ήταν πολύ ικανοποιητικό. Σίγουρα θα ήθελα να δω τι μπορείς να κάνεις και παρακάτω. Άρα από μένα, έξι να είναι. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Αυτό ακριβώς είναι που ψάχνω στο MasterChef. Δηλαδή αυτά τα ταξίδια, αυτές τις εικόνες, την εξωστρέφεια, τις ιδέες, τις γεύσεις, τις πρώτες ύλες. Θα πεις ότι θα κάνω τον ατμό μου με αυτόν τον τρόπο, γιατί είχα δοκιμάσει σε εκείνη τη χώρα αυτό και θα το μπλέξω με το ελληνικό τυρί και θα βγει αυτό. Από μένα είναι ναι, και να προσέξεις αυτά που είπε και ο Πάνος. Δηλαδή και εγώ το μουστάκι από τον καλαμπόκι θα ήθελα να μην το είχες βάλει ή να είχες προσέξει λίγο τη θερμοκρασία, να μην έχει καεί. Σε μια πηγή έμπνευσης με όλο αυτόν τον κύκλο που έχεις κάνει μέχρι τώρα στη ζωή σου, και από εμένα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ναι. Πολύ μεγάλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Συγχαρητήρια. Αυτό. Και αυτά τα τεχνικά πράγματα, ένας από τους λόγους που ήρθε εδώ είναι ακριβώς γι' αυτό, να ασχολούμαι με αυτά στις λεπτομέρειες. Πιστεύω ότι ένας ξένος θα μπορούσε να είναι το επόμενο MasterChef, ειδικά κάποιος που μένει εδώ πολλά χρόνια, έχει μάθει και τη γλώσσα. Εγώ αισθάνομαι πολύ Έλληνας, παρόλο που δεν είμαι. Είναι όνειρο, τι να πεις, είναι όνειρο. Αγάπη μου, να καθαρίζεις.
Yes, dear. Αυτό μόνο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Όλα τα άλλα τα έχει τέλεια. Αυτό λίγο.